Καλησπέρα. Είμαστε μέλη της ομάδας Προφορικής Ιστορίας Αθήνας, η Έφη και η Μαρία. Θα μιλήσουμε για ένα θέμα που δεν είναι και τόσο γνωστό, τις ομαδικές μετακινήσεις παιδιών από την Αθήνα στην Πελοπόννησο, στον πρώτο βαρύ χειμώνα της κατοχής, μέσα από τις αφηγήσεις, από τις διαδρομές δύο αφηγητών μας, που στην παιδική τους ηλικία, το Φεβρουάριο του 1942, την πιο σκληρή περίοδο της κατοχής, όταν η πείνα θέριζε κόσμο, στάλθηκαν ομαδικά μαζί με άλλα παιδιά της Αθήνας, σε χωριά της Πελοποννήσου, σε οικογένειες που δεν γνώριζαν, προκειμένου να επιβιώσουν. Οι πληροφορητές μας είναι ο Γιώργος Τάφ, που γεννήθηκε το Φεβρουάριο του 1933 στους Αμπελοκήπους, και ο Γιώργος Σίγμα, που γεννήθηκε τον Απρίλιο του 1931 στο Κατσιπόδι, σημερινή Δάφνη. Και τα δύο παιδιά είναι ορφανά από τον ένα γονιό. Ο πατέρας του Γιώργου Τάφ πέθανε από πείνα το 1942, ενώ η μητέρα του Γιώργου Σίγμα αποφυματίωσε το 1937. Ο Γιώργος Τάφ έχει και μια αδελφή, την Κατίνα, γεννημένη το 1930. Είναι τα δύο μικρότερα από τα 7 παιδιά της οικογένειας. Το ταξίδι προς την Πελοπόννησο το έκαναν μαζί. Ο Γιώργος Σίγμα είναι μοναχοπέδι. Μετά το θάνατο των δύο αδελφιών του, λίγο καιρό πριν ξεσπάσει ο πόλεμος. Θα ξεκινήσουμε με τον Γιώργο Σίγμα, που τότε ήταν 11 χρονών. Όταν άρχισε η πείνα, ο Γιώργος Σίγμα πήγαινε καθημερινά με άλλους συνομιλίκους του από το Κατσιπόδι στο κέντρο της Αθήνας, ψάχνοντας κάτι που να τρώγεται. Μικρότερος, 9 περίπου χρονών, θυμάται. Εγώ, στο κρεβάτι όλη μέρα. Μπουμπουλωμένο στο κρεβάτι όλη μέρα. Και εγώ και η Κατίνα. Είχαμε πριστεί από την πείνα. Αυτός ο Φλεβάρης ήταν. Ο Φλεβάρης μήνας. Γενάρης και Φλεβάρης. Μεγάλο μακελιό. Τελικά, μας λέει, κάποιος γείτονας τραπεζικός μεσολάβησε και ο Ερυθρός Σταυρός παρέλαβε τον πατέρα και τα δύο μικρά παιδιά, τον Γιώργο και την αδερφή του, και τους πήγε στη Ριζάλιο, που είχε μετατραπεί τότε σε κέντρο περίθαλψης των θυμάτων της πείνας. Εκεί ο πατέρας πέθανε. Όσο για τα παιδιά... κάτσαμε καμιά 10-20 μέρες, αλλά ο βρόχος έδινε και έπαιρνε. Τι εννοείς, πεθαίνανε. Άου, οι γέροι άνθρωποι. Γέροι περισσότερο. Δηλαδή, όταν λέμε γέροι, 40άριδες, 50άριδες, βρόχος, κάργα βρόχος. Και ήρθε μια μέρα, μου λένε, εσύ και εσύ κατεβάτε. Και μας δώσανε ρούχα. Αύριο, λέει, θα φύγετε. Και μας πήγανε σούπα στο στενό, στη στέγη Πατρίδου, σε ένα στενό. Κάτσαμε εκεί μια νύχτα, το πρωί για Δαφνή. Εκεί, κάτσαμε καμιά 20 μέρες. Και περιμένατε. Τίποτα δεν περιμέναμε. Απλώς μόνο μας δίνανε πουλιά, πατζαροπουλιά, αλλά χωρίς πυρούνια και κουτάλια. Και ένα βράδυ, λέει, φεύγετε. Κάπως διαφορετικά συνέβησαν τα πράγματα με τον Γιώργο Σίγμα. Ο πατέρας του, έχοντας ακούσει ότι μια οργάνωση, η Μέριμνα, παραλαμβάνει και στέλνει σε οικογένειες στην επαρχία πεινασμένα παιδιά της Αθήνας, αποφασίζει να τον στείλει. Thank you.
αγκαλιάσανε, μας δώσανε καινούργια ρούχα και ξάφνου ένα πρωί μας λένε «Μαζευτείτε όλοι, θα φύγετε, θα πάτε σε χώρια». Στη συνέχεια τα παιδιά μεταφέρονται με τρένο στην Τρίπολη, συνοδεία Ιταλών στρατιωτών και από εκεί με φορτηγά στη Σπάρτη. Λέει ο Γιώργος Ταφ. Το τρένο σημειωτών, γιατί ήταν προηγείτονε του στρατού. Καθόμαστε μια ώρα εδώ, να περάσει το τρένο με το στρατό. Άντε πάλι, άλλος σταθμός πιο πέρα, πάλι έξω. Εκεί που φτάσαμε, στον Κολοσσούτη, τίποτα λέει. Θα περάσετε απέναντι, λέει, με τα πόδια. Και εμείς, τα πιο μικρά, τα πιτσιρίκια, τα παίρναν αγκαλιά. Ένας Ιταλός με πήρε αγκαλιά και με πήγε απέναντι. Ο Κολοσσούρτης είναι ο Αγλαδόκαμπος, σε υψόμετρο του 450 μέτρα, μια περιοχή δύσκολη, όπου ο δρόμος χαρακτηρίζεται από τις πολλές συνεχείς στροφές. Στο σημείο αυτό, ο Γιώργος Ταφ μας είπε για μια γέφυρα που είχε ανατιναχθεί. Η καθημερινή εφημερίδα της εποχής μιλάει για βλάβη των γραμμών. Την αφήγηση του Γιώργου Ταφ επιβεβαιώνει και ο Γιώργος Σίγμα, χωρίς να αναφέρει όμως τη γέφυρα. Το τρένο σταμάταγε από τη μία όχθη, αυτό που πήγαινε από την Αθήνα για την Πελοπόννησο, και αυτό που ερχόταν πάλι από την Πελοπόννησο στην άλλη όχθη. Μας πήγαν εκεί, μας περάσαν απέναντι, πήραμε το άλλο τρένο και μας πήγαν στην Τρίπολη. Μας πήγαν στην Τρίπολη κάνα 2 μέρες. 2-3 μέρες μας κινήσαν εκεί. Η χαρά μας ήταν πόσο φαΐ θα μας φέρνουνε. Πανηγυρίσαμε. Σήμερα έχουμε ρύζι, σήμερα έχουμε πατάτες. Πανηγυρίζαμε. Μας φροντίσανε όσο μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι. Ας πούμε οι υπεύθυνοι. Και μετά από μέρες, δεν θυμάμαι το διάστημα αυτό, μικρό ήταν, έρχονταν φορτηγά και μας φορτώνουν και μας πάνε στη Σπάρτη. Στη Σπάρτη, ο Γιώργος Ταφ με την αδερφή του φιλοξενήθηκαν για ένα βράδυ στο σπίτι του Μητροπολίτη, όπου τους θάβωσε η κλειδί, ενώ τα πολλά παιδιά της Αποστολής φιλοξενήθηκαν στο σχολείο. Δεν ξέρουμε γιατί αυτή η εύνοια στο Γιώργο για την αδερφή του. Υπήρξε άραγε και για άλλα παιδιά. Στο σχολείο φιλοξενήθηκαν τα μεγαλύτερα. Μήπως επειδή είχε μαζί και την αδερφή του, δηλαδή ένα κορίτσι. Οι μνήμες του πάντως είναι εντονότητες. Μας πήγανε στο Μητροπολίτη. Εμείς με την Κατίνα κάτσαμε εκεί. Ωραία ήταν. Κρεβατάρα, κορδόνια για να χτυπάμε το κουδούνι. Ωραίο, σου λέω. Ψηλό, του ονείρου. Με μπερτέδες, με κολόνες στο κρεβάτι. Βρε που σου λέω ο Λοδοβίκος. Και αυτός, μια πολυθρονάρα, ένα τζάκι, να χαλάει ο τόπος. Και λέει, το βράδυ, ό,τι χρειαστείτε, λέει, θα τραβήξετε το κορδόνι με τη φούντα. Είχε και υπηρέτη, υπερέτες, όχι υπηρέτη, γιατί δεν σου είπα ότι άνοιξα το θάλαμο και ήταν γεμάτο στιβιά μέσα, μπάλες. Στη Σπάρτη αρχίζει η διανομή των παιδιών στα σπίτια. Και από τους 2 αφηγητές μας συμπίπτει η πληροφορία ότι η διανομή δεν ήταν προκαθορισμένη. Τα παιδιά τα μάζευαν σε ένα χώρο, αναφέρεται το γυμναστήριο της Σπάρτης, από όπου περνούσαν οι ντόπιοι και διάλεγαν παιδί. Αφού τέλειωνε η διαλογή στο μέρος εκείνο, όσα παιδιά περίσσευαν, ξαναέμπαιναν στο φορτηγό που τα πήγαινε παρακάτω. Ο Γιώργος Ταφ θυμάται ότι μετά τη Σπάρτη πήγαν στο Ξεροκάμπι, καμιά 15 χιλιόμετρα από Σπάρτη, και μετά στα Καμίνια, 21 χιλιόμετρα μακριά. Ο Γιώργος Σίγμα επιλέχθηκε από τους πρώτους και έμεινε στη Σπάρτη. Λέει. Λοιπόν, μας πήγανε στη Σπάρτη και στη Σπάρτη πήγαν ορισμένοι που ήθελαν να πάρουν ένα δούλο. Έρχεται ένας, με παίρνει, μου λέει έλα, εγώ έχω 2 αδελφές και η μητέρα μας. Ο πατέρας μας έχει πεθάνει. Εμείς είμαστε καλή οικογένεια. Έλα, στην αρχή θα περάσουμε δύσκολα. Δεν έχουμε ψωμί ακόμα, μας τα πήραν οι Ιταλοί. Τον πρώτο καιρό θα την περνάς με λούπινο, με μπομπότα. Μπομπότα, ναι. Χρυσάφι ήταν. Μπομπότα, ναι θύε, ναι την τρώω. Ναι, με όλη μου την αφέλεια. Με πήραν οι άνθρωποι εκεί, με μάθανε να σέρω μια κατσικούλα και χάμω και να τη βόσκω και πέρναγα τη μέρα μου. Ώσπου κάποια μέρα τι τους έκανα. Τους έκανα μια βλακεία. Έλα. Γιώργο, θα έρθεις? Θα πάμε για σαλιγκάρια. Έλα. Είναι βράδυ με φανάρια. Εκεί που γυρίζαμε στα χωράφια για τα σαλιγκάρια, μπαίνουμε σε ένα πορτοκαλαιώνα ενός Μπαρμπαγιώργη. Και εκεί οι κοπέλες, που ήταν οι αφεντικίνες μου, ας πούμε, βρίσκουν ένα κλαδευτήρι που ήταν σε μια λεμονιά
και το παίρνουν να το κρύψουνε του Μπαρμπαγιώργη, να βλαστημάει την άλλη μέρα. Εγώ το θυμόμουν αυτό. Και δεν θυμάμαι για ποιο λόγο, μου τράβηξα μια σφαλιάρα. Και εγώ τους απείλησα. Ένιασας. Και αν δεν πω εγώ ότι πήρατε του Μπαρμπαγιώργη το καλδευτήρι, άλλες σφαλιάρες. Δεν το κλείνα κι εγώ. Με διώχνουνε κιόλας, με διώχνουνε. Διωγμένος ο Γιώργος, Σίγμα, βρίσκει δουλειά λατζέρης σε μια υπόγεια ταβέρνα. Αλλά και εκεί δεν τα πήγε καλά. Ή μάλλον τα πήγε χειρότερα. Μια μέρα το αφεντικό τον έστειλε να αλέσει 5 οκάδες αλεύρι. Στην επιστροφή από το Μήλο συναντάει κάποιον που πουλούσε παστέλια στην πλατεία της Σπάρτης. Τόσο τα λυμπίστηκε που τα κοίταγε και δεν έλεγε να φύγει. Ο άλλος κατάλαβε. Άρχισε ένα παζάρι για ανταλλαγή αλευριού με παστέλι. Και με ξεγελάει και μου παίρνει όλο το αλεύρι, τις 5 οκάδες που ο μάγειρας το φτιάχνε. Κρέμα. Και το σέρβιρε στους πελάτες του. Οι πελάτες εκεί ήταν οι περισσότεροι Ιταλοί. Και με πλάκωσε στο ξύλο και με έδιωξε κιόλας. «Κλέφτη», μου είπε. Και με παίρνει και με παραδίνει στην αστυνομία και με παίρνουν οι αστυνομικοί και με πάνε κάτω στον Παλαούρο. Ήτανε τόσο βαθύ. Πολλά σκαλιά για να ανέβεις πάνω να βγεις. Με πιάνει η κοιλιά μου. Με πιάνει υπόψη μου. Από εκείνα που είχα φάει φαίνεται, τα παστέλια. Και να φωνάζω, με πονάει η κοιλίτσα μου. Μέχρι να κατορθώσουν να με βγάλουν από εκεί, τα έκανα λίμπα όλα. Και με διώχνουν από εκεί και βγαίνω 3,5 ώρα ξημερώματα. Διωγμένος και από εκεί και με το στίγμα του κλέφτη. Και συνεχίζει ο 11χρονος τότε Γιώργος Σίγμα την εξιστόρηση της Οδύσσιάς του. Στο Γήθιο έχει έρθει ο πρόεδρος του νεοχωρίου, ο οποίος παίρνει μερικά παιδάκια ανάμεσα σε αυτά και τον Γιώργο και τα πάει στο χωριό του. Εκεί τον παραδίδει στην κυρία Ευγενία, η οποία είχε ζητήσει κορίτσι και δυσανασχετεί στην αρχή. Αλλά τελικά τον δέχεται γιατί τον λένε Γιώργο. Έχει το όνομα του παιδιού που της είχε πεθάνει. Όταν μάλιστα της λέει ότι έρχεται από το Κατσιπόδι, συμβαίνει το ανέλπιστο. Στο Κατσιπόδι ζει και ο γιος της κυρίας Ευγενίας, ο γιατρός. Και μάλιστα τυχαίνει να γνωρίζεται με τον πατέρα του Γιώργου. Χαρές ανταλλάσσονται επιστολές. Όμως στο σπίτι της Ευγενίας υπάρχει και μια ξαδέρφη του άντρα της, που την έχει για να κάνει τις δουλειές. Χτυπημένη στο μυαλό, λέει ο πληροφορητής μας, η οποία τον ζήλευε. Κάποια στιγμή μάλιστα του επιτέθηκε ύπουλα με πέτρες στα χέρια. Ο Γιώργος φοβισμένος καταγγέλει στον δήμαρχο το γεγονός και η Ευγενία που το μαθαίνει τον διώχνει. Αφού ξεσυνερίζεσαι την τρελή, άντε φύγει κι εσύ, μου λέει. Δεν σας μπορώ. Πηγαίνει σε άλλο σπίτι, στη συνέχεια σε άλλο χωριό, για να καταλήξει μετά από 2 χρόνια ξανά πίσω στο νεοχώρο, όπου μετά από ένα σωρό ταλαιπωρίες, από σπίτι σε σπίτι, δούλος εδώ, δούλος εκεί, από σπίτι σε σπίτι, όποιος προλάβαινε να πάρει έπαιρνε και όποιος προλάβαινε να δίνει έδερνε. Στο τέλος με πιάνει η γριά η Ευγενία και μου λέει: «Θέλεις βρε να πας στην Αθήνα, να σε στείλω με την τασία αύριο μεθαύριο με το φορτηγό?»
και λέω θέλω. Η επιστροφή του Γιώργου γίνεται το 1945. Ο πόλεμος έχει πια τελειώσει. Ο Γιώργος Σίγμα έζησε 3,5 χρόνια μακριά από τον πατέρα του στις συνθήκες που μας περιέγραψε. Από χωριό σε χωριό και από σπίτι σε σπίτι. Έφυγε σχεδόν 11 χρονών από την Αθήνα και επέστρεψε 14, με δική του απόφαση. Στο διάστημα αυτό ελάχιστα πήγε σχολείο. Λέει. Στη Μάνη ήρθαν εντολές, κρατικές ή από τη Μέρινα, ότι όσοι κυδαιμονεύουν παιδιά αυτού του είδους, της Αθήνας, ξέρω εγώ, τα πεινασμένα παιδιά, να τα στέλνουν στο σχολείο. Κι άλλοι μας θέλανε, άλλοι δεν μας θέλανε, άλλοι δεν θέλανε. Εν πάση περιπτώσει, ξαναπήγα, κούτσα-κούτσα, στην Πέμπτη. Την οποία όμως δεν κατάφερε να τελειώσει στα χωριά που περιπλανήθηκε. Την τέλειωσε αφού επέστρεψε στην Αθήνα. Στα μανιάτικα χωριά ο Γιώργος έζησε επίσης τις προεμφυλιακές καταστάσεις. Μάλιστα αναφέρει ανάμεσα στα άλλα μια περίπτωση όπου τα αγματασφαλίτες τον ξυλοκόπησαν για να τους πει σε ποια οικογένεια μένει. Και αυτός δεν μίλαγε, γιατί η οικογένεια ήταν αριστερή. Σώθηκε κυριολεκτικά από τα χέρια τους, χάρη στην παρέμβαση μιας γριάς. Η επιστροφή του Γιώργου στην Αθήνα τον γεμίζει θλίψη. Κανείς δεν είχε ειδοποιηθεί ότι επιστρέφει. Περιγράφει ο ίδιος μια στιγμή που έχει κάτι από την Οδύσσεια. Και φτάνω εδώ και βρίσκω μια αυλή ξερή, γιατί η αυλή του πατέρα μου ήταν ολάνθιστη πάνω. Και βλέπω την αυλή ξερή και βλέπω τον πατέρα μου να λείπει και πάω, χτυπάω τη δίπλα πόρτα την κυρία Ευρύκλια, Θεός συγχωρέστηνα. Μόλις χτυπάω την πόρτα, με αναγνωρίζει, με αγκαλιάζει, βάζει τα κλάματα. Ωστόσο, δεν είχαν όλα τα παιδιά της Αθήνας την ίδια τύχη ή μάλλον την ίδια ατυχία με τον Γιώργο Σίγμα. Ο άλλος πληροφορητής μας, ο Γιώργος Ταφ, επιλέχθηκε όταν το φορτηγό έφτασε από τη Σπάρτη στα Καμίνια. Στο σπίτι του Προέδρου του χωριού που τη διάλεξε. Λέει ο αδερφός της. Στου Προέδρου το σπίτι την είχαν κάτω. Σαν, πώς το λένε, υπερέτρια. Πραγματικά. Βαριές δουλίτσες. Το ένα τ' άλλο και μου το έλεγε ο καημένος αυτός ο Βασίλης. Θεός χωρέστονα. Να μπορούσα. Να είχα τη δύναμη, ρε παιδί μου. Να έπαιρνα και την αδελφή σου εδώ. Δεν θέλω να τη βλέπω να παιδεύεται. Ο Γιώργος Σίγμα έμεινε στα Καμίνια 1,5 χρόνο. Έφυγα το μισό 43. Μόλις έμαθε η μάνα μου ότι ανοίγαν τα πλατήρια και δίνανε φαΐ, λέει να πάω να πάρω τα παιδιά μου. Να μην μένουν στα ξένα χέρια. Πάει και βρίσκει τον ονό μου. Αυτός είχε εστιατόριο, μεγάλο. Και αφού από εκεί πέρναγαν τα στρατά, είχε γνωριμίες. Και της έδωσε το χαρτί από την κομμαντατούρα. Το 43 την άνοιξε ήρθε να με πάρει. Η μάνα μου. Την θυμάμαι την καημένη. Η επιστροφή του στην Αθήνα γίνεται με φορτηγό. Μόνο που το φορτηγό του 43 ήταν μαυραγορείτικο, φορτωμένο με βαρέλια λάδι.
Το φορτηγό τους άφησε στον Άγιο Κωνσταντίνο στην Ομόνια. Εκεί ήταν η πιάτσα των μαυραγορητών, λέει ο Γιώργος, και από εκεί γύρισαν με τα πόδια στους αμπελόκηπους, κουβαλώντας και ένα μπετονάκι λάδι που τους έδωσε ο Κυρβασίλης. Η ιστορία του Γιώργου Ταφ με την οικογένεια που τον φιλοξένησε στα δύσκολα χρόνια δεν τελειώνει εδώ. Το 1956, μετά από 13 χρόνια, υπηρετεί τη στρατιωτική του θητεία στη Σπάρτη, οπότε κάνει ένα ταξιδάκι ως τα Καμίνια. Τους βρήκα, αγκαλιαστήκαμε, αταμώσαμε, με σύστησε στα παιδιά του, αλλά έμαθα τότε από τα λεγόμενά του ότι φροντίζει για τον Καναδά, να φύγει. Και πράγματι, όταν το 1976 ο Γιώργος ξανακάνει το ταξίδι με τη γυναίκα του και τους αναζητά, βρίσκει άλλον στο σπίτι. Μούδιασα πάρα πολύ μαζί. Το θέμα των παιδιών της Αθήνας, που φιλοξενούνται σε οικογένειες της επαρχίας με ομαδική μετακίνηση, μας εντυπωσίασε σαν ομάδα, γιατί δεν είχαμε ξανακούσει κάτι γι' αυτό. Αρχίσαμε λοιπόν να το ψάχνουμε. Στο διαδίκτυο βρήκαμε πληροφορίες για μια παρόμοια ενέργεια που έγινε στη Θεσσαλονίκη επίσης το 1942 με πρωτοβουλία της οργάνωσης Ποντίων, η Εύξηνος Λέσχη, η οποία οργάνωσε αποστολές παιδιών στην επαρχία της Κοζάνης. Στη συνέχεια βρήκαμε τη μεταπτυχιακή εργασία του Γιώργου Τσιαχρίστα στο Πανεπιστήμιο Κρήτης 2010, με τίτλο «Μηχανισμοί επιβίωσης και αντίστασης στην κατοχική Ελλάδα την περίοδο 41-44 και ιδιαίτερα στην περιοχή της Πελοποννήσου». Εκεί, σε 2-3 παραγράφους, στη σελίδα 41-42, ο συγγραφέας αναφέρεται στο θέμα της μεταφοράς υποσιτισμένων παιδιών της Αθήνας στην Πελοπόννησο και δίνει το στοιχείο ότι αυτά φιλοξενήθηκαν σε εκατοντάδες χωριά. Παραπέμπει δε σε άρθρο της εφημερίδας Καθημερινή της 14 Φλεβάρη 1942. Στη συνέχεια, ένα μέλος της ομάδας μας, συζητώντας το θέμα με κάποιο φίλο της, τον άκουσε έκπληκτη να της λέει ότι γνωρίζει κάποιον που το χωριό του φιλοξένησε στην κατοχή παιδιά από την Αθήνα και ότι μπορεί να μας φέρει σε επαφή. Όπως αντιλαμβάνεστε, και στη βιβλιοθήκη πήγαμε, όπου ψάξαμε στην Καθημερινή του 42 για επιπλέον στοιχεία, και αναζητήσαμε και πήραμε συνέντευξη από τον εξουρανού νέο πληροφορητή μας, τον κύριο Δημήτρη Βεργόπουλο. Θα πούμε λοιπόν εν συντομία κάποια αποτελέσματα που προέκυψαν από τη μικρή μας αυτή έρευνα, τα οποία δείχνουν εκτός των άλλων πόσο σημαντική είναι η προφορική ιστορία, όχι μόνο για τη διατήρηση της μνήμης, αλλά και για την τεκμηρίωση της αλήθειας. Οπωσδήποτε όμως, το θέμα παραμένει ανοιχτό. Στην Καθημερινή της 3 Φλεβάρη 42 διαβάζουμε ότι έγινε τότε μία σύσκεψη στελεχών στο Υπουργείο Δικαιοσύνης με συμμετοχή του τότε Υπουργού. Σε αυτήν αποφάσισαν τη συγκέντρωση των αλυτοπαίδων σε εισαγωγικά της Αθήνας και τον εγκλισμό τους σε οίκημα όπου θα τους παρέχονταν τροφή, διδασκαλία και η εκμάθηση τέχνης, ώστε να πάψουν αλυτεύοντες. Θυμηθείτε τη φράση του Γιώργου Σίγμα που λέει «Μας έλεγαν αλυτάκια, δεν είμαστε όμως αλυτάκια, είμαστε πεινασμένα». Αυτά ήταν οι αλυτόπαιδες της Αθήνας. Το σχέδιο του Υπουργείου πρέπει να μπήκε αμέσως σε εφαρμογή, γιατί 9 μέρες μετά, στις 12 Δευτέρου του 42, στην Καθημερινή, διαβάζουμε ότι λόγω των αεροπορικών επιδρομών των Άγγλων, η Ιταλική Αρχή επέσπευσαν τη μεταφορά στην Πελοπόννησο της πρώτης ομάδας των παιδείων, τα οποία περισυνελέγησαν στις δημοσίες οδούς και τις φτωχάς συνοικίες των Αθηνών. Σε άλλο φύλλο πάλι, διαβάζουμε ότι αυτά τα παιδιά, εισαγωγικά, αφού καθαριστούν, υποβάλλονται εις λεπτομερή ιατρική εξέταση, ενδύονται καινουργοί ενδύματα, κλείνονται εισαγωγικά, και κατόπιν αποστέλλονται στην επαρχία, ενώ το Υπουργείο έχει μεριμνήσει, εισαγωγικά, δια την άνετον διαμονήντων εις μονάς, μοναστήρια δηλαδή, και παραοικογενείας, καθώς και την διαπαιδαγώγησή του. Αλλού τονίζονται οι θερμές εκδηλώσεις αλληλεγγύης των χωρικών, η επίσημη υποδοχή που έχουν οργανώσει κατά τόπο αρχές και ο σημαντικός ρόλος των Ιταλικών αρχών στη μεταφορά. Όπως ακούσατε στις αφηγήσεις των πληροφορητών μας, είναι προφανές ότι δεν έγιναν έτσι ακριβώς τα πράγματα. Οι αρχές δεν μάζεψαν μόνο εγκαταλελειμμένα αλυτάκια, αλλά και παιδιά οικογενειών, μάλιστα με αίτησή τους. Ίσως σε κάποια μέρη να έγιναν όντως τελετές υποδοχής.
Οι πληροφορητές μας όμως δεν μιλάνε για καμιά υποδοχή σε κανένα από τα πολλά μέρη που πέρασαν. Το ίδιο επιβεβαιώνει για την Τεγέα ο κύριος Δημήτρης Βεργόπουλος, ο πληροφορητής που το χωριό του δέχτηκε παιδιά από την Αθήνα. Ο καθαρισμός, οι ιατρικές εξετάσεις και τα καινούργια ρούχα ίσως σε κάποιες περιπτώσεις να έγιναν, όπως στην περίπτωση του Γιώργου Σίγμα. Όμως ο Γιώργος Ταφ μας λέει ότι έφτασε στο σπίτι του κ. Βασίλη γεμάτος ψήρες. Ο δε πρόσφατος πληροφορητής μας, ο κύριος Δημήτρης, μας λέει ότι εντυπωσιάστηκε από τη βρώμα και τα κουρέλια που φορούσαν τα παιδάκια όταν έφτασαν στο χωριό του ή που κάποια δεν φορούσαν ούτε κι αυτά. Όσο για την επίβλεψη και τη διαπαιδαγώγηση, φαίνεται ότι ήταν εντελώς θέμα τύχης το σε ποιανού χέρια θα έπεφτε το κάθε παιδί. Οι ιστορίες που ακούσατε το επιβεβαιώνουν. Επίσης, το διώξιμο του Γιώργου Σίγμα από την πρώτη και τη δεύτερη οικογένεια δείχνει ότι ο έλεγχος για την τύχη αυτών των παιδιών μετά τη διανομή τους στις οικογένειες ήταν ελλιπέστατος. Άλλωστε, το ίδιο συνέβη με την επιστροφή τους, που δεν έγινε όπως φαίνεται συντεταγμένα από κάποια φορέα. Παρ' όλα αυτά, είναι γεγονός ότι με αυτόν τον τρόπο αρκετά παιδιά σώθηκαν από την πείνα τότε και μάλιστα κάποια πέρασαν καλά. Κάποια από τα φιλοξενηθέντα παιδιά κρατούν μέχρι σήμερα επαφές με τα τότε παιδιά του χωριού που τους περιέθαλψε, όπως μας λέει από προσωπική πείρα ο κύριος Δημήτρης. Θα μπορούσαμε να πούμε κι άλλα για το θέμα, όπως και για τα ερωτήματα προς έρευνα που θέτουν οι αφηγήσεις. Όπως πόσες αποστολές έγιναν, πόσα εν τέλει παιδιά στάλθηκαν, πώς λειτουργήσαν οι μηχανισμοί αποστολής, αν πέθαναν κάποια από αυτά, όπως βρήκαμε μια νήξη ψάχνοντας στη μαρτυρία ενός ελασίτη. Αλλά ο χρόνος μας τέλειωσε. Θα κλείσουμε λοιπόν εδώ την ανακοίνωσή μας με τη βεβαίωση ότι για μας το θέμα δεν έκλεισε και τη διαπίστωση για μια ακόμα φορά ότι η προφορική ιστορία μπορεί να βάλει τα πράγματα στη θέση τους, να αναδείξει τις αθέατες πλευρές ενός θέματος και να θέσει ερωτήματα, διαφυλάσσοντας από την ωρεοποίηση που συχνά οι γραπτές πηγές σκόπιμα επιδιώκουν, όταν μάλιστα είναι ελεγχόμενες όπως αυτές του κράτους της κατοχής, αλλά και του κάθε κράτους. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε.